Llevamos el programa de casa española. Así tiene. ¿Tienes algo así? Ah, καλά, δεν δισκοτέκα γνώρισες, τώρα ομάδα γνώρισες. Τώρα ομάδα γνώρισες. Αυτό. Καλά. Τι λες τέτοια. Έτσι τον διάλογο να πεις. Μαλάκα. Όχι, για να στρογγυλάω πια, όποιος το πεις τώρα πόρα πάνω. Έλα, θα με κάνω μπάνιο, πώς θα ρωτήκα και το μυθίτσα. Μπράβο, Καζέλ. Δεν κάνω, που δεν θέλω σιγάκια. Ρε, μέσα σε ένα σεκουλάκι. Ναι, ας του λέει. Να πιάσεις το πίστη. Τώρα κάνεις και όλα το σιγάκι, δεν είναι το πότα. Εδώ του λάβει σιγάκια. Αυτό δεν είναι αυτό όμως. Άλλο στη γυμναστική. Κάνω στη γυμνήτρια, γιατί. Όχι, δεν είναι μόνος. Θα κάνω στη γυμνήτρια στο τέλος. Θα κάνει και αυτό. Τώρα. Πού είσαι πώς. Μισό. Τι έχεις πατήσει τώρα εκεί ζωής, Α, τώρα είναι μυστήρα. Συνήθω όλα πίτα. Πίτα, να κάνω τη μυστήρα. Μόνο πράβεια. Έχει πίτι με την πανιέρα. Λίγο μοντέλο. Πολύ πάτη πίτι του καλάκι. Να μην σε τερμάνα, να κάψουν την ίδρια. Όχι ρε, τι είναι παιδιά. Άμα πέταγε την Ελλάδα θα ήταν γαμώ του μπανιέρι. Το λέω σταμάτες. Το λέω σταματές.